Καλώς ήρθατε και πάλι στους παλιοχαρακτήρες. Τρίτο επεισόδιο λοιπόν. Με θέμα. Με θέμα ξέρουμε να επικοινωνούμε πραγματικά. Πώς ήτανε? Ξέρουμε να επικοινωνούμε ή απλώς απαντάμε όταν μας βολεύει. Και όπως είπαμε και στο δεύτερο επεισόδιο. Ό,τι δεν λέγεται έξω. Και το επόμενο εσύ το λες. Εγώ το τελευταίο. Το λέμε εδώ. Ναι, και το λέμε ομά, οκ. Όχι, αυτό θα το κόψει, δεν μ' άρεσε. Ωραία, πάμε ξανά. Ωραία. Και όπως είπαμε και στο δεύτερο επεισόδιο. Ό,τι δεν λέμε έξω. Το λέμε εδώ. Και το λέμε ομά. Τι είναι για σένα επικοινωνία? Για μένα η επικοινωνία είναι να εκφράζω πραγματικά αυτά που σκέφτομαι και θέλω να σου πω, χωρίς να φοβάμαι να εκτεθώ, γιατί έχει σχέση αυτό για εμένα στην επικοινωνία, γιατί πολλοί φοβούνται να επικοινωνήσουν πραγματικά, γιατί συνδέεται για μένα και με μια ευαλωτότητα. Υπάρχει αυτό, γίνεσαι ευάλωτος όταν θες να επικοινωνήσεις πραγματικά στον άλλον. Δηλαδή, καλά, πέρα από. Ναι, θέλει θάρρος. Το ξέρεις ότι μπαίνεις σε ένα τρυπάκι ευαλωτότητας, γιατί εγώ από τη στιγμή που θέλω να σου πω, παράδειγμα, να εκφραστώ και να πω μου λείπεις, σε σκέφτομαι. Πολλοί δεν θα το κάνουν γιατί φοβούνται ακριβώς αυτό. Να δείξουν την ευαίσθητη πλευρά. Φοβούνται ότι θα σπάσει το στάτους που χτίζουν. Δεν ξέρω αν είναι απαραίτητα αυτό. Τους άντρες αυτό είναι, στέλνω με σιγουριά. Για μένα αυτό είναι επικοινωνία. Η επικοινωνία δεν είναι για μένα απλά να απαντήσω γιατί πρέπει να απαντήσω. Είναι πρώτα να ακούσεις και να καταλάβεις κυρίως αυτά που σου λέω και να θελήσεις βάσει αυτό να μου απαντήσεις. Άμα θα με καταλάβεις πραγματικά και θέλεις φυσικά να με ακούσεις, γιατί μόνο τότε θα καταλάβεις τι επικοινωνώ εκείνη τη στιγμή, τότε θέλω και την απάντησή σου. Όχι επειδή σε βολεύει ή επειδή νιώθεις υποχρεωμένος να πεις τώρα ένα ναι ή ένα οκ. Αυτό δεν είναι επικοινωνία. Αυτά σε εκείνη τη σημείο υπάρχει κάτι λάθος. Αυτό δεν είναι επικοινωνία για μένα. Επικοινωνία είναι αυτό ότι σε ακούω, αλλά κυρίως σε καταλαβαίνω. Γιατί καμιά φορά η επικοινωνία δεν είναι απαραίτητα το να μου μιλήσεις και να μου απαντήσεις. Είναι και ένα βλέμμα. Είναι το συναίσθημα εκείνη τη στιγμή που περνάω σε σένα και αν το πιάνεις, θα το καταλάβεις από τον άλλον. Η γλώσσα του σώματος και όλα αυτά και η ενέργεια θα το πιάσεις, νομίζω. Γιατί ένας που είναι αδιάφορος στη στιγμή που εσύ επικοινωνείς μαζί του και εκείνο φαίνεται και πάλι. Ξεκάθαρα. Κάνει μπαμ. Ναι. Κάνει μπαμ. Οπότε για μένα αυτό είναι επικοινωνία. Τι σημαίνει για εσένα επικοινωνία, πώς θα έπρεπε κάποιος για εσένα να επικοινωνήσει σωστά, θα το πω έτσι. Για μένα Ποια είναι η σωστή επικοινωνία για εσένα? Να νιώθω ότι ο άλλος μου μιλάει χωρίς να σκέφτεται. Να νιώθω ότι γενικά μου εκφράζει αυτό που θέλω να μου πει, χωρίς να φοβάται ότι αν μου πει πραγματικά αυτό που θέλω, άρε Χρήστο, ρε μαλάκα, μου αποσπάς την προσοχή. Είναι από πίσω ο σπόντζορας. Χελώνα. Έλα να πεις ένα γεια. Έλα κύριε Χελώνα να πεις ένα γεια. Να έρθετε όλοι στη Χελώνα. Θα πιείτε τον καλύτερο καφέ. Ξεκάθαρα. Σας το εγγύωμαι, γιατί όταν είσαι λάτρης του καφέ είσαι και δύσκολος στον καφέ, οπότε Χρήστος εγγύηση. Συνεχίζουμε. Για μένα επικοινωνία είναι ουσιαστικά να μπορεί ο άλλος να μου μιλήσει, η άλλη να μου μιλήσει, χωρίς να φοβάται να εκφράσει το 100% αυτό που αισθάνεται. Ακόμα και αν είναι κάτι το οποίο ξέρω ότι θα είναι μια δύσκολη συζήτηση, θα γίνει. Και γενικά η επικοινωνία δεν είναι μόνο, όπως είπες και εσύ, με τα λόγια, είναι τα πάντα. Είναι η επαφή, είναι τα συναισθήματα που σου βγάζει, η ενέργεια που σου βγάζει ο άλλος, τι κρύβει πίσω από αυτό που σου λέει πολλές φορές. Επειδή ξέρεις, πολλές φορές μπορεί να μιλάει ο ένας για κάτι και να θέλει να μιλήσει, θέλει να εκφράσει κάτι πιο βαθύ. Δηλαδή να αναφέρεται σε κάτι που τον προβληματίζει και τον φοβίζει και τον αγχώνει. Γι' αυτό λέω ότι είναι ευαλωτότητα. Η επικοινωνία έρχεται μαζί με αυτό. Και πολλοί, επειδή το φοβούνται αυτό, δεν θα επικοινωνήσουν στο 100% μαζί σου. Φοβόσουν ποτέ ότι θα γίνεις ευάλωτη να επικοινωνήσεις? Όχι. Μα εγώ εκθέτω τον εαυτό μου. Δεν φοβάμαι την ευαλωτότητα. Εγώ θα πω στο 100% αυτό που σκέφτομαι και πολλές φορές, βασικά όχι αυτό που σκέφτομαι, δεν θα προλάβω να σκεφτώ αυτό που θα πω. Απλά θα δεν έχεις στόμα. Ναι.
Αυτό. Okay. Οπότε δεν θα φοβηθώ να εκφραστώ και να σου πω πραγματικά εκείνη τη στιγμή τι αισθάνομαι. Πολύ σημαντικό. Δεν θα το... Και ούτε το φοβάμαι. Ποτέ. Όχι. Ούτε πιο μικρή σε ηλικία. Δηλαδή πάντα όταν έτσι λέμε ήσουν. πιο μικρή σε ηλικία. Και όταν ήσουν έφηβη. Ναι. Έφηβη, ναι. Δηλαδή μετά τα 14 θα πω, είχα αλλάξει πάρα πολύ και ήταν πλέον... Ο χαρακτήρας. Ναι. Το πώς αυτό. Okay. Τώρα μικρότερη, εντάξει, πώς επικοινωνία, ήταν και διαφορετικά τότε τα πράγματα. είναι μαθαίνεις και τον εαυτό σου. Οπότε σιγά σιγά το βρήξεις αυτό. Αλλά γενικά, ναι, θα το δείξω εγώ. Είναι αυτό που είπα, δεν είναι μόνο αυτό που θα πω, θα το δείξω από εκφράσεις, από βλέμματα, από αυτά και από αυτό θα καταλάβεις ότι επικοινωνώ μαζί σου. Το βρίσκω σημαντικό. Το βρίσκω σημαντικό σε όλες τις σχέσεις στην επικοινωνία. Είναι ένα κομμάτι που για μένα δεν μπορεί να χτιστεί σωστά μία σχέση, είτε φιλική, είτε... ερωτική. Ναι, αν δεν υπάρχει η επικοινωνία. Η σωστή επικοινωνία. Θεωρείς η επικοινωνία χτίζεται? Ή υπάρχει? Ή υπάρχει και χτίζεται πιο ποιοτικά? Νομίζω ότι μπορεί να χτιστεί αν είναι κάποιος πιο κλειστός ή δεν μπορεί να το κάνει. Αλλά και αυτό θα γίνει μόνο άμα... Προσπαθεί. Άμα πέρα από την προσπάθεια πρέπει να το θέλει. Πρέπει να θέλει να το κάνει. Ναι, να το κάνεις με υποχρέωση ή κάτι πάει λάθος γενικά. Γιατί αν εγώ, είναι αυτό που λέω, αν εγώ σου πω, καταλαβαίνεις προφανώς ότι εγώ επικοινωνώ εύκολα και επικοινωνώ πραγματικά αυτό που σκέφτομαι εκείνη τη στιγμή και αυτό που αισθάνομαι. Αν καταλάβω ότι εσύ είσαι πιο κλειστός και δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, εγώ θα σου το πω. Θα σου πω, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις, αφού μπορείς να ανοιχτείς, μπορείς να επικοινωνείς μαζί μου αφιλτράριστα, χωρίς ενδιασμούς τίποτα, δεν θα σε κρίνω. Έτσι, γιατί πολλοί νομίζουν ότι θα κριθούν. Αλλά... Αν κάποιος σε κρίνει, νομίζω ότι είναι ένα σημάδι ότι απλά δεν αξίζει να ασχοληθείς και πολύ. Και εκεί είναι νομίζω που φαίνεται αν μπορεί να χτιστεί ή όχι. Γιατί αυτή ήταν η ερώτησή σου στην ουσία, αν χτίζεται. Πιστεύω ότι μπορεί να χτιστεί η επικοινωνία με κάποιον που δεν το έχει τόσο πολύ στην επικοινωνία σε σχέση, ας πούμε, με μένα. Αλλά και αυτό μόνο άμα θέλει πραγματικά. Άμα δεν θέλει θα φανεί από την πρώτη στιγμή, γιατί δεν θα επικοινωνεί προφανώς από την πρώτη στιγμή μαζί μου. Ναι. Είναι αυτό που είπα, ότι απαντάνε γιατί αυτό βολεύει εκείνη τη στιγμή. Πρέπει να απαντήσω, πρέπει. Οπότε θα πω ένα ναι, ένα όχι, ένα τίποτα. Το βλέπουμε πάρα πολύ πλέον μέσω social media, από τα μηνύματα. Στέλνεις, ας πούμε, ένα μήνυμα ή δεν θα έρθει ποτέ απάντηση, ή θα έρθει, όποτε και να έρθει απάντηση, αν είναι εκείνο το «Κέι». Τελεία. Ενώ εσύ έχεις στείλει ένα κατεβατό. Παπαγγί, είναι το χειρότερο. Δεν συμφωνώ βέβαια πάντα με το μήνυμα. Εγώ είμαι πιο πολύ της άποψης ότι αν πρέπει κάτι να συζητηθεί, καλύτερα να συζητηθεί από κοντά. Αλλά επειδή ζούμε πλέον με την τεχνολογία, αν τον άλλον δεν το βρίσκει στο τηλέφωνο ή οπουδήποτε λες το μηνυματάκι θα το στείλω, θα το διαβάσει κάποια στιγμή, θα το δει. Οπότε και από εκεί την κόφτει την απάντηση και από εκεί φαίνεται άμα θέλει να επικοινωνήσει μαζί σου ή όχι κάποιος. Πιστεύεις η τεχνολογία γενικά έχει βοηθήσει την επικοινωνία ή την έχει καταστρέψει την επικοινωνία? Την έχει καταστρέψει. Δεν έχει βοηθήσει καθόλου? Η τεχνολογία, ναι. Όχι. Αναλόγως τι επικοινωνία εννοείς, το ότι είναι πλέον κάτι πολύ εύκολο παράδειγμα να επικοινωνήσω με τους γονείς μου, με τα αδέρφια μου, γιατί μένουν εξωτερικό και όχι εδώ. Ναι, αυτό το διευκόλυνε γιατί και τους βλέπεις και μιλάς μαζί τους. Οπότε υπάρχει και αυτό σαν να είναι κοντά και όχι μόνο από μήνυμα, αλλά γενικά το από κοντά το έχει καταστρέψει, ναι. Γενικά εγώ θεωρώ ότι από τα μηνύματα είναι κομπλέ να μιλάς, απλά είναι αυτό που είπες, ότι όταν είναι κάποια σοβαρή συζήτηση πρέπει να γίνεται από κοντά. Και όχι μόνο γενικά σοβαρή συζήτηση, γενικά είναι καλό να γίνεται από κοντά η συζήτηση. Όταν υπάρχει ευκαιρία, επειδή βλέπεις τις εκφράσεις του άλλου. Δηλαδή είναι πολύ διαφορετικό να απαντήσει με ένα μήνυμα. Και γι' αυτό εμένα μου αρέσει να αισθάνομαι και φωνητικά. Γι' αυτό λέω ότι επικοινωνούμε και με αυτό και όχι μόνο με τη φωνή μας. Αλλά εγώ θεωρώ ότι το κατέστρεψε, γιατί είναι κάτι απρόσωπο. Ο άλλος κρύβεται πίσω από το κινητό.
δεν σε έχει μπροστά του, οπότε του είναι πιο εύκολο να σου γράψει αυτό που θέλει να σου πει παρά να σε αντιμετωπίσει. Να σε έχει μπροστά του και να σου κάνει μια συζήτηση η οποία είναι πιο δύσκολη. Κατάλαβες? Θέλει πολύ θάρρος και οι άνθρωποι δεν έχουν θάρρος πλέον. Όχι, δεν έχουν, γιατί έχουν αυτή την εύκολη τη λύση. Γενικά, να ξέρετε ότι οτιδήποτε σας δίνει εύκολη ντοπαμίνη είναι καταστροφικό για εσάς. Δεν είναι καθόλου καλό. Δηλαδή, πάρα πολλοί άνθρωποι που είχαν θάρρος, με την τεχνολογία τους το έχασαν θάρρος. Ό,τι τους είχε μείνει, απλά το έχασαν. Επειδή ήταν πολύ εύκολο να στείλουν ένα μήνυμα και να πούνε κάτι. Δεν αισθάνομαι το ίδιο ή δεν έχω όρεξη να βγω και τέτοια και μετά απλά γίνεται συνήθεια. Αυτό, ναι. Τι πιστεύεις ότι είναι χειρότερο, να μην σε απαντήσει κάποιος καθόλου ή να σε απαντήσει με το ζόρι, είτε σε φιλικό είτε σε ερωτικό επίπεδο? Και να φανταστώ είτε από κοντά είτε από μήνυμα. Να. Και στις δύο περιπτώσεις θέλω να το καλύψεις. Τις θεωρώ και τις δύο χειρότερες. Βασικά δεν μπορώ να επιλέξω, νομίζω και τα δύο είναι ανούσια, θα το πω έτσι, γιατί το να μου απαντήσεις με το ζόρι είναι κακό, γιατί σημαίνει ότι δεν ήθελες να με ακούσεις, δεν ήθελες να με καταλάβεις πραγματικά, γι' αυτό και επέλεξες να με απαντήσεις με το ζόρι για να βγεις από την άβολη θέση και να κοπεί εκεί η συζήτηση. Μετά το να μην μου απαντήσεις καθόλου μου δείχνει απόλυτη αδιαφορία, που επίσης και πάλι δεν ήθελες απλά να ακούσεις για να με καταλάβεις και γι' αυτό επέλεξες, επιλογές είναι όλα αυτά, επιλογές, επέλεξες να με αγνοήσεις είτε από κοντά είτε από το μήνυμα. Αυτό πάει και για τα δύο, έτσι. Θεωρείς ότι... Πώς να το θέσω σωστά τώρα? Κυρίως στις σχέσεις αυτό. Θεωρείς ότι κάποια στιγμή υπάρχει μια καμπύλη, τέλος πάντων, στο πούμε έτσι, στην επικοινωνία, σε ερωτική σχέση, στο ότι εκείνη την ώρα δεν θες να μιλήσεις όντως στον άλλον καθόλου? Ότι π.χ. δεν ξέρω, μπορεί να έχετε μαλώσει και να μην θες να μιλήσεις καθόλου. Ναι, το πιστεύω αυτό, γιατί είναι... Κοίταξε, είναι το πώς είναι ο κάθε άνθρωπος. Δεν θυμάμαι, στο δεύτερο επεισόδιο πρέπει να το είχα ξαναπεί αυτό. Είναι το πώς λειτουργεί και ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή τώρα αν έχουμε μαλώσει και ο άλλος είναι φορτωμένος πολύ άσχημα, μπορεί να επιλέξει και τη στιγμή να μην σου μιλήσει καθόλου, να μην σου απαντήσει και απλά να αποσυρθεί και να πάει σε άλλο δωμάτιο, παράδειγμα, μέχρι να ηρεμήσει για να έρθει να σου μιλήσει, για να μην πει κάτι εκείνη τη στιγμή που θα το μετανιώσει αργότερα. Γιατί είναι αυτό που λέμε εμβρασμού. Κάτι που εγώ κάνω. Εγώ δεν θα σηκωθώ να φύγω. Εγώ είμαι του τύπου, όχι, για να ηρεμήσω και για να λυθεί το θέμα θα πρέπει να γίνει τώρα. Δεν θέλω να κάτσεις να ηρεμήσεις. Πες ό,τι είναι να πεις. Ξέρεις κάτι, στη τελική δεν νομίζω ότι, τουλάχιστον σε μένα δεν έχει τύχει. Μπορεί να κάνω και λάθος. Αλλά ακόμα και νεύρα να έχεις με τον άλλον, δεν νομίζω ότι μπορείς να πεις τόσο χοντρή χαζομάρα. Όχι, μπορείς. Μπορείς. Δεν ξέρω. Μπορείς. Μπορείς και μετέπειτα να πεις γιατί το είπα αυτό. Εγώ θα σου πιστεύεις πω... όμως ότι έχει μια δόση αλήθεια σε αυτό που θα πεις? Πάντα. Δεν κατά βάθος, ότι... σίγουρα ήταν μια αλήθεια αφού σου βγήκε εκείνη τη στιγμή. Της Σίγουρα μάνας σας ο κόλος. Μια δόση αλήθεια σίγουρα έχει, γιατί νομίζω ότι και πάνω στα νεύρα μας πολλές φορές θα μας βγει εκείνη τη στιγμή κάτι που όντως είναι έτσι. Ναι, αλλά δεν νιώθεις ότι δεν το έχεις επικοινωνήσει τόσο καιρό? Αυτό. Γιατί δεν το έχεις επικοινωνήσει? Γιατί φοβάσαι να το πεις. Φοβάσαι να το επικοινωνήσεις γιατί το πώς αντιδράσει ο άλλος, το τι θα συμβεί μετά, άμα θα το επικοινωνήσω. Γι' αυτό λέω πολλοί αποφεύγουν το να επικοινωνήσουν πραγματικά αυτό που αισθάνονται. Εγώ δεν ξέρω. Εγώ, όταν σε αυτό το σημείο, σαν Γιώργος, μπορεί λίγο στην αρχή να φανώ πιεστικός, ανάλογα λίγο τον άνθρωπο απέναντί μου. Επειδή όντως και εγώ θα θέλω εκείνη την ώρα να το λύσω, και άλλος μπορεί να μην θέλει να το λύσει και να του πω: όχι, θέλω να το λύσουμε τώρα. Δεν θέλω να το σκέφτομαι όλη μέρα. Επειδή εγώ προσωπικά το σκέφτομαι όλη μέρα, αν δεν το λύσω εκείνη την ώρα. Overthinker. Ναι, αλλά υπό έλεγχο. Κι εγώ είμαι. Υπό έλεγχο πλέον. Κι εγώ είμαι overthinker, εντάξει, κι εγώ είμαι. Ή μέλισσα θα είναι ή μίγα θα είναι. Ναι, εντάξει, κάτι θα είναι. Αλλά ξέρεις κάτι, το overthinking όμως δεν είναι.
Δεν ξέρω αν είναι overthinking σε αυτή την περίπτωση. Είναι κάτι το οποίο είσαι με έναν άνθρωπο και απλά θες να το λύσεις. Δεν είναι ότι. Θέλεις να το λύσεις εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι απαραίτητα ούτε το δικό σου λάθος, ούτε η δικιά σου στάση εκείνη τη στιγμή, αλλά ούτε και του άλλου. Μπορώ να καταλάβω και τον άλλον. Μετέπειτα κι εγώ, μετά από καταστάσεις που έζησα και τέτοια από μαλώματα έντονα και ξεσπάσματα, ίσως τελικά είναι καλό εκείνη τη στιγμή να κάνει όμως και το άλλο το άτομο πίσω, γιατί πολλές φορές μετά έρχεσαι σε μια ρήξη η οποία θα μπορούσε να την είχες αποφύγει αν όντως άφηνες τον άλλον να καλμάρει, γιατί έχεις ταυτόχρονα και εσύ τελικά το χρόνο να ηρεμήσεις για να γίνει πιο σωστή επικοινωνία μετά. Ναι, αλλά. Γιατί θα γίνει πιο σωστά η επικοινωνία. Ωραία, θα γίνει πιο σωστά η επικοινωνία. Αλλά αν η επικοινωνία δεν φτάσει στο σημείο ποτέ να σου πει αυτές τις αλήθειες που θα σου πει πάνω στα νεύρα του. Σίγουρα, αλλά πίστεψέ με, είναι καλύτερο να μιλήσει όταν είστε και οι δύο ήρεμοι παρά να μιλήσεις όταν είσαι μέσα στα νεύρα. Τώρα το να βγει κάποια αλήθεια ή όχι, και πάνω στα νεύρα μπορεί να μην σου πει και όλες τις αλήθειες. Απλά το θέμα είναι ότι ίσως θα σου πω το πιο απλό, να σου πει μια πολύ άσχημη βρισιά, την οποία εσύ δεν θα την ξεχάσεις. Δεν νομίζω ότι μπορεί να σου το πει αυτό το πράγμα, δεν το πιστεύει. Δεν ξέρω, τι να σου πω. Στο λέω με σιγουριά, δεν κάθεσαι να πεις κάτι που δεν πιστεύεις. Σαν βρισιά, σε έναν άνθρωπο που σέβεσαι και αγαπάς. Επειδή εκεί δείχνεις ότι δεν το σέβεσαι τον άλλο. Δεν γυρνούσα ποτέ στο μελλοντικό μου παιδί να του πω. Άντε. Πολύ άσχημο, πολύ άσχημο. Όχι. Ότι. Ναι, δεν αυτό σου λέω τώρα. Ότι εν βρασμού όμως, επειδή τα βλέπεις όλα μαύρα, μπορεί όμως να σου ξεφύγει δυστυχώς. Το οποίο μετά μπορεί όχι να το μετανιώνεις μια ολόκληρη ζωή, μπορεί να το μετανιώνεις μια ολόκληρη ζωή. Και κατά ψέματα, είμαστε άνθρωποι. Όλο και κάποια στιγμή θα σου ξεφύγει κάτι το οποίο πραγματικά δεν ήθελες να το πεις. Εντάξει, ζητά συγγνώμη. Πάνω στο νεύρο και δεν ξέρω εγώ τι. Ζητά συγγνώμη και το δείχνεις με τις πράξεις ότι το έχεις αλλάξει. Ακριβώς. Το θέμα είναι εκεί μετά, έτσι. Να μην φοβηθείς ούτε αυτό να το επικοινωνήσεις. Να πας και να ζητήσεις πραγματικά. Αν όντως το εννοείς, έτσι, να ζητήσεις συγγνώμη και όχι και αυτό επειδή σε βολεύει. Γιατί πολλοί νομίζω το κάνουν επειδή βολεύει εκείνη τη στιγμή. Να το κάνω. Δηλαδή να έρθω να σου ζητήσω μια συγγνώμη ενώ είναι ψεύτικη. Πρέπει να το εννοείς και εκείνο φαίνεται μετά, όπως λες, από τις πράξεις. Γενικά, αν υπάρχει λέξη συγγνώμη και δεν υπάρχει πράξη για να την επιβεβαιώσει τη συγγνώμη, δεν σημαίνει τίποτα. Γενικά, εγώ σαν άνθρωπος που θα ακούω συγγνώμη, θα του σεβαστώ εκείνη την ώρα, αλλά θα περιμένω να το επιβεβαιώσει όλους με πράξεις. Και αυτό είναι καλό να το κάνετε όλοι σας, επειδή οι περισσότεροι δέχεστε συγγνώμη χωρίς να βλέπετε κάποια πράξη. Δεν γίνεται άλλο να σε δείχνει ασέβεια, να σου πει συγγνώμη και μετά να συνεχίσει να σου δείχνει ασέβεια ξανά και ξανά και ξανά. Εντάξει. Εκεί κάτι σημαίνει ότι εσύ έχεις κάνει λάθος. Και δεν τον αφήνεις να το επαναλαμβάνει, δεν βάζεις όρια. Άρα το συμπέρασμα είναι ότι σήμερα πλέον και με την τεχνολογία και με όλα αυτά που έχουν αλλάξει, επικοινωνούμε όλο και λιγότερο. Επικοινωνούμε πολύ, αλλά επικοινωνούμε λιγότερο σωστά. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Επικοινωνούμε πολύ, ναι, αλλά όχι λίγες σωστά. φορές είναι η σωστή επικοινωνία. Αυτό το ότι πραγματικά με ένα «οκ, είμαι εντάξει», δεν χρειάζεται να πω παραπάνω πράγματα ή με ένα «μα σου απάντησα». Δεν σου έδωσα απάντηση είναι και αυτό. Είπα ένα ναι. Ενώ εγώ ήθελα να ακούσω. Τώρα χτύπησα το μικρόφωνο, δεν ξέρω αν σας κούφανα. Ναι, θα το φτιάξω. Νομίζω ότι το «οκ» είναι αδιαφορία. Αυτό δεν θέλει να κάτσει και τη στιγμή να. Αν είναι σοβαρή συζήτηση, όχι τώρα αν είναι σε φάση θα περάσω πάρω «οκ». Όχι. Να είναι σοβαρή συζήτηση. Αν πιστεύεις μια σχέση ερωτική, φιλική μπορεί να σωθεί με καλή επικοινωνία? Ναι, εγώ το πιστεύω. Γιατί πιστεύω γενικά στην επικοινωνία τη σωστή, γι' αυτό. Πιστεύω γενικά στο να μπορούμε να μιλήσουμε με κάποιον πολύ ανοιχτά και ξεκάθαρα. Γιατί αυτό εμένα, παράδειγμα συγκεκριμένα, μου δείχνει ότι και με σέβεσαι και είμαι όμως ένα σημαντικό πρόσωπο στη ζωή σου. Το οποίο το θέλεις να το έχεις στη ζωή του, έτσι. Μόνο... Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε, ναι. Τι μαλάκες πιστεύω.
Οπότε να πιστεύω ότι έτσι μπορεί να σωθεί μια σχέση, είτε φιλική είτε ερωτική. Γιατί είναι σημαντικό. Για μένα η επικοινωνία είναι κάτι πολύ σημαντικό σε μια σχέση φιλική ή ερωτική. Γενικά στις σχέσεις. Είναι σημαντικό. Εγώ πιστεύω είναι ανάλογα λίγο την περίπτωση. Επειδή... Γιατί? Δώσε μας ένα παράδειγμα. Είσαι με έναν άνθρωπο, ωραία. Και ασκερατώνει. Σκερατώνει κανονικά, σκερατώνει. Εκείνη την ώρα υπάρχουν δύο επιλογές. Ή θα κάτσει ή θα έρθει και να σου ζητήσει συγγνώμη και σου πει θα αλλάξω και όλα αυτά, αλλά θα δείξει ασεβία προς εσένα. Οπότε δεν μπορεί η επικοινωνία να το σώσει. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που επιλέγουν όντως να πούνε ότι ξέρεις κάτι, το επικοινωνήσουμε και θα μπορεί να κάνω κάτι λάθος και το παίρνουν, θυματοποιούνται κάπως. Δεν ξέρω αν σου έχει τύχει να το ακούσεις αυτό το πράγμα. Ποιο? Ότι ξέρω εγώ, ο άλλος με κεράτωσε επειδή έφτιαγα εγώ. Όχι, ο άλλος σε κεράτωσε γιατί είναι καθαρά επιλογή του να σε κερατώσει. Ναι. Δεν έφταιγε σε τίποτα εσύ. Ναι, αλλά μέσα από την επικοινωνία μπορεί να πάει ο άλλος και να πει ότι να το έκανα για αυτό και για αυτό το λόγο, και άλλος να προσπαθήσει όντως να το σώσει μέσα από την επικοινωνία. Και δεν πιστεύω ότι μπορεί να το σώσει κάποιος. Ναι, είναι αναλόγως τι εννοούμε, αν μπορεί να σωθεί μια σχέση. Ναι. Εγώ θα το εκτιμήσω περισσότερο αν έχεις τα κότσια να έρθεις όμως να μου το επικοινωνήσεις και να μου το πεις, παρά να το μάθω μετά από κάποιον άλλον. Γιατί κάποια στιγμή όλα μαθαίνονται, όλα βγαίνουν όσο και να το κρύψει κάποιος. Οπότε εγώ θα το εκτιμήσω αυτό. Και πάλι είσαι ο μαλάκας. Ναι, ξεκάθαρα. Έτσι. Αλλά θα το εκτιμήσω επειδή είχες πραγματικά τα κότσια, κάτι που σήμερα δεν τα έχουν πολύ. Δυστυχώς. Θα το κάνεις. Το γεγονός ότι πραγματικά ήρθες και μου το είπες εσύ και το έμαθα από εσένα. Περάστε, μην αγχώνεσαι. Είτε μου πεις το λόγο. Αμάν κι εσύ, μου με κόβεις μέσα στη μέση. Δεν πειράζει. Εσύ φταίς. Όχι, δεν σε πιάνει η κάμερα, παίρνα. Αυτός αποσπάται, βλέπεις. Έχω διάσημες προσοχής. Ναι, αυτό κάνουμε, δεν μας αφήνεις. Αυτό, θα το εκτιμήσω περισσότερο άμα θα έχει τα κότσια να έρθει να μου το πει ο ίδιος ή η ίδια. Okay. Και δεν θα το μάθω απ' έξω μετέπειτα. Είναι χειρότερο. Όπως και να το κάνουμε δεν θα είναι ωραία η κατάσταση αυτή. Αλλά τουλάχιστον ήρθες και μου το είπες εσύ, με τον οποίο ήμουν σε αυτή τη σχέση. Okay. Και δεν με κορόιδευες. Βέβαια, δεν συνέχιζες και με κορόιδευες, να το πω πιο σωστά. Ναι, δεν συνέχιζες να με κοροϊδεύεις. Οπότε η επικοινωνία μπορεί να λύσει τα προβλήματα στις σχέσεις και στις φιλικές σχέσεις. Ναι, αν δεν έχει ξεπεράσει το όριο της ασέβειας. Επειδή αν φτάσει στο σημείο να προσπαθείς να επικοινωνήσεις κάτι που δεν σέβεσαι στον εαυτό σου και πάει σε κάτι πολύ λάθος. Για εμένα γενικά δείχνει η σωστή επικοινωνία και αυτό το ότι θέλω να επικοινωνήσω μαζί σου, να σε ακούσω για να σε καταλάβω, μου δείχνει ένα σεβασμό. Δηλαδή μου δείχνεις εσύ με αυτόν τον τρόπο σεβασμό, αλλά σου δείχνω και εγώ σεβασμό. Είναι για μένα ένας βαθμός σεβασμού η επικοινωνία. Είναι πάρα πολύ μεγάλος βαθμός. Νομίζω αν δεν υπάρχει επικοινωνία δεν μπορείς να δείξεις σεβασμό στον άλλον. Δηλαδή, επειδή είπαμε ότι δεν είναι μόνο τα λόγια η επικοινωνία, είναι εκφράσεις, είναι η συμπεριφορά σου απέναντί του. Είναι το ότι εκδηλώνεις προς αυτόν, οπότε η επικοινωνία γενικά είναι σεβασμός. Από εκεί προέρχεται ο σεβασμός που έχεις για τους άλλους. Και είναι και μπέσα. Σωστό. Μπέσα. Σωστό. Γιατί είναι αυτό που είπα, πολλούς τους τρομάζει η ευαλωτότητα και επειδή η επικοινωνία όπως και να έχει, θα εκτεθείς. Θέλει μπέσα, θέλει θάρρος. Και αυτό νομίζω ότι μπορεί να το δουλέψει ένας άνθρωπος στον εαυτό του. Ξεκάθαρα δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι. Αλλά όταν θα επιλέξεις εσύ για τον εαυτό σου να είσαι σωστός προς κάποιους ανθρώπους με τους οποίους θέλεις να έχεις σχέση και να τους έχεις στη ζωή σου, θα κάτσεις να δουλέψεις ακόμη και το κομμάτι της επικοινωνίας. Το πιστεύω αυτό. Όταν νιώθεις ότι είσαι με έναν άνθρωπο που αξίζει περισσότερα, αν όντως πραγματικά τον θέλεις, γίνεσαι αυτό περισσότερο. Κοιτάς να δουλεύεις πάνω σε αυτό σου για να γίνεις αυτό περισσότερο. Οπότε συμφωνώ. Ναι, γιατί ο άλλος που επιλέγει να μην επικοινωνήσει μαζί σου ξεκάθαρα, αποφεύγει καταστάσεις, είτε να απαντήσει σε μηνύματα, είτε να απαντήσει και αφού σε έχει μπροστά του, σημαίνει ότι δεν τον ενδιαφέρει
πραγματικά να επικοινωνήσει μαζί σου και να θελήσει να σε καταλάβει ώστε να σου απαντήσει. Οπότε το αποφεύγει, γιατί αυτό τον βολεύει εκείνη τη στιγμή και επειδή δεν τον νοιάζει πολύ απλά. Δεν σε ξενερώνει σε αυτό καμιά φορά? Εμένα με ξενερώνει φούλα όταν... Πέρα από το ότι ξενερώνω, εμένα θα με νευριάσει και εκείνη τη στιγμή όλο αυτό, γιατί πολλές φορές εκείνη τη στιγμή ξεχνάω ότι δεν είναι όλοι σαν εμένα και θα επικοινωνήσουν στο 100% και ανοιχτά με τον άλλον, αλλά καμιά φορά το βρίσκω και χειριστικό το ότι επιλέγει ο άλλος να μην σου απαντήσει, παράδειγμα, στο μήνυμα, θα πω τώρα, μέσω ό,τι είναι, τα social media τέλος πάντων, γιατί πιστεύει ότι θυμάσαι που λέγαμε τα τρίκ αυτό και θα σου λέγα τώρα. Manipulation που λέγαμε ότι θα κολλήσει η άλλη ή ο οπότε άλλος. ας κάνω εγώ, όπως είμαι πάρα πολύ απασχολημένος τέλος πάντων, να απαντήσω μετά από ώρες, να βάλω τον άλλον ή την άλλη τέλος πάντων σε ένα τρυπάκι, να σκέφτεται και γιατί και μου. Νομίζω ότι εκείνη την ώρα δεν σέβεται τον χρόνο σου. Δεν σε σέβεται καθόλου. Να. Γι' αυτό είπα ότι για μένα ο σεβασμός φαίνεται και μέσα από μια επικοινωνία. Δεν σε σέβεται εκείνη τη στιγμή. Επιλέγει να παίξει μαζί σου παιχνίδια, γιατί όλοι έχουμε αυτά τα 3 και τα 5 δευτερόλεπτα, παιδιά. Όλοι τα έχουμε. Να στείλεις εκείνο το μήνυμα και να απαντήσεις και να πεις, ξέρεις κάτι, θα μιλήσουμε πιο μετά για να το λύσουμε. Συμφωνώ. Ακολουθήστε τους παγιοχαρακτήρες στο Instagram και στα γενικά social media, θα βάλω κάπου εδώ κάτω. Και στο TikTok. Ναι, θα βάλω κάπου εδώ κάτω. Εννοείται και στο YouTube κάντε εγγραφή για να παρακολουθείτε ολόκληρα τα podcast. Και γράψτε μας στα σχόλια τι θα θέλατε να ακούσετε, στα επόμενα επεισόδια σαν θέματα. Ναι, αλλά και επίσης σχετικά με αυτό εδώ το θέμα, τι πιστεύετε εσείς. Πείτε μας τη γνώμη σας. Ακριβώς αυτό. Οπότε κλείνουμε τώρα με μια συμβουλή τον καθένα. Προηγούνται οι κυρίες. Εκφραστείτε και ας εκτεθείτε, θα πω, γιατί ταιριάζει με αυτό το θέμα. Μην φοβάστε και πάλι να εκτεθείτε. Επικοινωνήστε. Πείτε ξεκάθαρα στον άλλον τι είναι αυτό που θέλετε, που δεν θέλετε. Οτιδήποτε είναι αυτό. Πείτε το καθαρά, ανοιχτά, μην φοβάστε και μην τρομάζετε από την ευαλωτότητα, γιατί αυτό δείχνει τον αληθινό σας τον εαυτό, τον πραγματικό σας τον εαυτό και πιστέψτε με, θα εκτιμηθεί περισσότερο. Από μένα είναι πολύ σύντομη. Είναι σαν τροφή για σκέψη ότι η μεγαλύτερη ασέβεια είναι η έλλειψη επικοινωνίας. Αυτό. Συμφωνώ. Περιμένω να διαβάσω τα σχόλιά σας. Έχω πολύ μεγάλη περιέργεια. Πάντα έχω περιέργεια για όλα τα θέματα μας να διαβάζω και τη δικιά σας τη γνώμη. Οπότε γράψτε σχόλια, παιδιά. Γράψτε σχόλια. Πραγματικά χαίρομαι να τα διαβάζω και μέχρι στιγμής δεν έχουμε λάβει κανένα σχόλιο. Θα λάβουμε. Θα κανονίσουμε να κάνουμε και κανένα live. Να μας κάνετε και από εκεί ερωτήσεις. Στο TikTok, ναι. Και να μας πείτε και από εκεί θέματα που θα θέλατε να συζητήσουμε. Οπότε εκφραστείτε. Και ας εκτεθείτε. Τα λέμε την επόμενη φορά.